Καλώς ήρθες λοιπόν σε αυτό το βίντεο. Είμαι η Αλής, είμαι σύμβουλος στη μεθόδου Theta Healing, ασχολούμαι πολύ με την τέχνη και δημιουργώ εμπειρίες στην Τίνο. Σε αυτό το βίντεο θα δείξουμε ένα θέμα που αφορά τις σχέσεις και θα κάνω μια σειρά από βίντεο γιατί βλέπω στις συνεδρίες μου ότι σας απασχολούν πάρα πολύ αυτά τα θέματα. Μου ζητήσατε λοιπόν να κάνω ένα βίντεο για το φαινόμενο ότι βγαίνω ραντεβού, στην αρχή είναι όλα καλά, μιλάμε, υπάρχει ενδιαφέρον, νιώθω ότι του αρέσω, κυρίως γυναίκες μου τα λένε, και μετά χάνεται. Πάμε να δούμε λοιπόν τι μπορεί να φταίει σύμφωνα με τη δική μου οπτική, αλλά και με αυτά που συμβαίνουν σε ένα πιο κοινωνικό πλαίσιο. Πάμε να δείξουμε λοιπόν το τι έπαθαν οι άντρες. Οι άντρες λοιπόν σε αυτό το φαινόμενο που χάνονται χρειάζεται να παρατηρήσουμε κάποια πράγματα και ιστορικά και γύρω μας στο σήμερα και να καταλάβουμε λίγο πώς μπορεί να λειτουργούν. Αν δούμε λίγο πίσω στις γενιές θα δούμε ότι οι άντρες μεγάλωσαν με το πρότυπο ότι δεν αγγίζουν τα συναισθήματά τους. Εσύ είσαι άντρας, οι άντρες δεν κλαίνε, οι άντρες δεν κάνουν αυτό, οι άντρες είναι δυνατοί, οι άντρες είναι έτσι, οπότε έχουν αποκοπεί από πολύ νεαρή ηλικία, από παιδική θα λέγαμε ηλικία, από τα συναισθήματά τους. Αυτό τι τους στερεί? Τη σύνδεση με τον εαυτό τους. Άρα είναι όλα καλά μέχρι να έρθει το σημείο που συνδέονται μαζί σου. Όταν αρχίζουν λοιπόν να συνδέονται μαζί σου, είναι πρωτόγνωρο. Γιατί μην ξεχνάμε ότι οι άντρες τώρα έχουν την ευκαιρία να επιλέξουν να συνδεθούν, γιατί και οι άντρες όπως και οι γυναίκες σε προηγούμενες γενιές δεν είχαν και απαραίτητα την επιλογή του ποιον θα παντρευτούν ή του τι θα κάνουν ή του τι δουλειά θα ακολουθήσουν. Μην ξεχνάμε ότι οι παλιές γενιές ήταν πολύ καταπιεστικές και για τα δύο φύλλα. Οπότε οι γάμοι γίνονταν από συμφέροντα, από προξενιά και οι άνθρωποι ήταν εγκλωβισμένοι μέσα σε σχέσεις οι οποίες δεν ήταν επιλογή τους. Επίσης, αυτό που μπορεί να συμβαίνει είναι ότι δεν γνωρίζουν τι ανάγκες έχουν. Όταν καθοδηγείσαι συνεχώς και καταπιέσεις τους γονείς σου να σου λένε τι πρέπει να κάνεις, ο άντρας κουβαλάει, ο άντρας χάλασε το αυτοκίνητο, στο συνεργείο είναι άντρας, σε οτιδήποτε ας πούμε είναι χρήσιμο και χρειάζεται κάτι να γίνει, είναι ο άντρας εκεί. Άρα ο άντρας έχει μάθει να καλύπτει ανάγκες χωρίς απαραίτητα να τις επιλέγει, δηλαδή δεν έχει φίλτρο να γνωρίζει και εκείνος, να έχει ψάξει τον εαυτό του, να ξέρει τι θέλει για να μπορεί να στο επικοινωνήσει. Επίσης, οι άντρες πολλές φορές βλέπουμε ότι μπερδεύουν την αγάπη με την πίεση. Ίσως έχουν μεγαλώσει σε καταπιεστικά περιβάλλοντα, ίσως έχουν λάθος πρότυπα για το τι είναι αγάπη, ίσως και εμείς μέσα στην προσπάθειά μας να ξεφύγουμε από την καταπίεση που είχαμε στις πατριαρχικές κοινωνίες ιστορικά, να δούμε τις γυναίκες, έχουμε τώρα μία έξαρση, μία αίσθηση ότι εμείς πρέπει να τα χαλιναγωγήσουμε όλα, εμείς θα πούμε, εμείς θα δείξουμε πως είναι το σωστό, οπότε μπορεί και εμείς να μην τους αφήνουμε περιθώριο να γνωρίζουν πως στην ουσία είναι η αγάπη. Χρειάζεται και εμείς από μεριά μας να ανοίξουμε την καρδιά μας και να τους δείξουμε ότι μπορούν να φέρουν την καρδιά τους σε αυτήν μέσα τη σχέση. Μπορούν να είναι ευάλωτοι, να δείχνουν τα συναισθήματά τους και εμείς να είμαστε ανοιχτές στο να τους κατανοήσουμε. Επίσης, παρατηρούμε ότι όταν αρχίσει η αγάπη να βαθαίνει και η σύνδεση να μεγαλώνει, είναι το κυρίαρχο σημείο που κάνουν πίσω. Μπορεί να μην είναι στην αρχή και να είναι μετά από μια ολοκλήρωση σεξουαλική και να πούν ότι τελικά δεν θέλω να κάνω σχέση, δεν νιώθω εντάξει, μπορεί να μην είναι έτοιμη για γάμο, να μην είναι έτοιμη για συγκατοίκηση, να μην είναι έτοιμη για αυτό που εμείς θεωρούμε έντονη δέσμευση και σύνδεση. Αυτά μπορούν να προκύπτουν από συναισθηματικά από όντες γονείς, από περιβάλλοντα που οι άνθρωποι μεγάλωσαν και έχουν συνδέσει την αγάπη με κάτι το οποίο είναι επικίνδυνο, με κάτι που τους κάνει να νιώθουν άβολα. Και αυτό είναι το σημείο που αρχίζουν να κάνουν πίσω, γιατί αρχίζουν να μπαίνουν μέσα σε αυτό που οι ίδιοι θεωρούν αγάπη. Ωραία.
Αυτή είναι λοιπόν η άποψή μου, αυτά είναι αυτά που παρατηρώ εγώ να συμβαίνουν και το ενώνω και λίγο με τι συμβαίνει ιστορικά, κοινωνικά και τι επικρατεί. Αν είχα να πω κάτι στους άντρες θα ήταν ότι στην ουσία μπορείς να είσαι παρόν και οι γυναίκες δεν ψάχνουν την τελειότητα, ψάχνουν μια παρουσία, έναν άνθρωπο που είναι ολόκληρος εκεί και φέρνει την καρδιά του, φέρνει τα συναισθήματά του, φέρνει την ευαλωτότητά του και δείχνει ποιος είναι. Και αν είχα κάτι να πω στις γυναίκες θα ήταν ότι δεν έχει manual και δεν είναι ότι το έχει και δεν το έχει διαβάσει. Τώρα ψάχνει και τώρα αρχίζει να καταλαβαίνει και εκείνος τον εαυτό του. Μην ξεχνάμε και για τις δύο πλευρές ότι τώρα βγαίνουμε από αυτή την περίοδο της ανθρωπότητας που όλα ήταν προδιαγεγραμμένα, καταπιεστικά. Μην ξεχνάμε πως μέχρι πριν λίγα χρόνια οι άνθρωποι παντρεύονταν ανθρώπους που δεν γνώριζαν, δεν τους είχαν καν επιλέξει με την καρδιά τους, στο σχολείο υπήρχε βία και γενικότερα τώρα αρχίζουμε να βγαίνουμε και να αρχίζουμε να έχουμε την αίσθηση της επιλογής. Και αυτό είναι πρωτόγνωρο, οπότε χρειαζόμαστε χρόνο και η μεν και η δε και χρειάζεται να ερχόμαστε με ανοιχτές καρδιές, με παρουσία και να κατανοήσουμε πως τώρα αρχίζει ο άνθρωπος να μπαίνει στη φωτεινή του φάση, στη φωτεινή, δηλαδή να αρχίζει να νιώθει ότι το καλό είναι οικείο, το καλό μπορεί να υπάρχει στη ζωή μου, μπορεί να γίνει κάτι με εύκολο τρόπο. Οπότε τώρα είναι που αρχίζουμε να γνωρίζουμε τι πραγματικά θέλουμε σαν άνθρωποι, να μπορούμε να το επιλέξουμε και να το ακολουθήσουμε. Οπότε χαίρομαι πολύ που βρίσκομαι εδώ. Σε ευχαριστώ αν είδες αυτό το βίντεο μέχρι το τέλος ή για ό,τι είδες και πήρες από αυτό το βίντεο και θα συνεχίσω με την άλλη πλευρά, σε επόμενο βίντεο, με το πώς είναι οι γυναίκες. Να είσαι καλά.